46 χρόνια πριν, μια φράση του Λουκία Κρήτα, υφυπουργού παιδείας στην κυβέρνηση του Γεωργίου Παπανδρέου, κατά τη διάρκεια της έναρξης του πανηγυρικού της εξόδου του Μεσολογγίου, σημάδευε τις καρδιές Ελλήνων και Κυπρίων. Κάθε ελεύθερος άνθρωπος είναι δημότης Μεσολογγίου, είχε πει τότε ο κορυφαίος πολιτικός. Οι μνήμες ξαναζωντάνεψαν σήμερα, τη στιγμή που η κόρη του Έλενα, η σύζυγός του Σίλβα, βουλευτής και υφυπουργός κυβερνήσης του Πασόκ μετά τη μεταπολίτευση, και ο Κύπριος Υπουργός Γεωργίας απεκάλυπταν την πρωτομή του ανθρώπου που από το βήμα του κήπου των Ηρώων συνέδεσε άρρηκτα Κύπρο και Μεσολόγγι. Σας ευχαριστούμε όλους μέσα από την καρδιά μας που τον τιμάτε και τον θυμάστε με έναν τέτοιο τρόπο. Η μητέρα μου και εγώ σας ευχαριστούμε θερμά. Είναι μια ιδιαίτερη στιγμή για τη μητέρα μου τη Σίλβα Κρήτα και για μένα, γιατί η Ιερά Πόλη του Μεσολογγίου και ο δήμαρχός της μας τιμούν με αυτόν τον τρόπο σε συνεργασία με την πρεσβεία της Κύπρου. Μετονομάζεται η πλατεία σε πλατεία Λουκία Κρήτα. Δυστυχώς το ήθος πάσχει πάρα πολύ, και το ήθος και η γενναιότης και οι αξίες οι ανθρώπινες βρίσκονται σε ύφεση. Ομολογώ ότι η σημερινή εκδήλωση είναι μία ελπίδα ότι τελικά όλα αυτά υπάρχουν και ξαναγίνονται. 46 χρόνια μετά, η κόρη του από ένα άλλο βήμα στην ίδια πόλη μίλησε για τον άνθρωπο που δεν γνώρισε τόσο καλά ως Λουκία Κρήτα, όπως είπε, αλλά ως πατέρα της. Δεν πρόλαβα να γνωρίσω τον Λουκία Κρήτα. Πρόλαβα όμως να γνωρίσω τον πατέρα μου, τον μπαμπά μου, και η φωνή του, το χαμόγελό του, το χάδι του χαράχτηκαν ανεξίτηλα μέσα στην ψυχή μου. Τα κουβαλάω μέσα μου σήμερα, τώρα, εδώ που μοιραζόμαστε αυτή τη μεγάλη στιγμή. Πολιτικός που πάλεψε για την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση, δημοσιογράφος, μυθιστοριογράφος, θεατρικός συγγραφέας, ιδιότητες που συναντώνται όλες στο πρόσωπο